3η Ιουνίου 26. Ο Βλάντιμιρ Πούτιν ετοιμάζεται να υποδεχτεί προσωπικά εκπροσώπους επιχειρήσεων και υψηλόβαθμα στελέχη από όλο τον κόσμο σε μία από τις σημαντικότερες ετήσιες εκδηλώσεις της Ρωσίας, το Διεθνές Οικονομικό Φόρουμ της Αγίας Πετρούπολης. Αλλά ένας μήνος ουκρανικών μη επανδρωμένων αεροσκαφών, UAV, βρίσκεται καθοδόν για να χαλάσει το πάρτι. Απομένουν μόνο λίγες ώρες μέχρι την έναρξη των εκδηλώσεων στην Αγία Πετρούπολη, τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Ρωσίας, μετά από περισσότερα από 4 χρόνια εξατλητικού πολέμου με την Ουκρανία. Το φετινό Διεθνές Οικονομικό Φόρουμ δεν θα είναι τόσο μεγαλοπρεπές όσο οι προηγούμενες διοργανώσεις, αλλά εξακολουθεί να αποτελεί μια σημαντική ημερομηνία στο ρωσικό ημερολόγιο. Μια ευκαιρία για το Κρεμλίνο να ενισχύσει τις σχέσεις του με τον παγκόσμιο νότο και να επιδείξει τους αποδυναμωμένους, αλλά όχι εντελώς κατεστραμμένους, οικονομικούς του μύες στον υπόλοιπο κόσμο. Και τους παρευρισκόμενους θα υποδεχθεί ο ίδιος ο πρόεδρος της χώρας. Λίγο γνωρίζει όμως ο Πούτιν ότι η εκδήλωση 26 θα μείνει στην ιστορία ως σύμβολο, όχι της ρωσικής δύναμης και προβολής ισχύος, αλλά της απόλυτης ταπείνωσης. Περισσότερα από 1000 χιλιόμετρα μακριά, μέσα σε ουκρανικό έδαφος, οι πιλότοι και τα πληρώματα παρακολούθησης παρακολουθούν τις οθόνες τους, καθώς τα επιθετικά τους drones πλησιάζουν στους στόχους τους. Έτοιμοι να ρίξουν φωτιά σε μερικές από τις πιο σημαντικές οικονομικές και στρατιωτικές υποδομές της Ρωσίας, ο Πούτιν νομίζει ότι είναι ασφαλής στην Αγία Πετρούπολη. Πιστεύει ότι είναι αρκετά μακριά από τις γραμμές του μετώπου, ώστε να μην νιώσει τις άμεσες συνέπειες του πολέμου του με την Ουκρανία. Πρόκειται να ανακαλύψει πόσο λάθος κάνει. Σε αυτό το στάδιο του πολέμου Ρωσίας-Ουκρανίας, η κατάσταση έχει αλλάξει δραματικά. Αυτό που ξεκίνησε ως μια υποτιθέμενη εύκολη νίκη για τη Ρωσία το 22, εξελίχθηκε γρήγορα σε μια εξαντλητική, φθορά σύγκρουση, με το Κίεβο να αποδεικνύεται πολύ πιο δύσκολος αντίπαλος από ό,τι είχε φανταστεί ποτέ το Κρεμλίνο. Καθώς περνούσαν τα χρόνια, η δυναμική της Ρωσίας αργά αλλά σταθερά χανόταν. Ενώ ο αντίπαλός της, ενισχυμένος από μια ταχαίως αναδυόμενη εγχώρια αμυντική βιομηχανία και τεράστια υποστήριξη από τους συμμάχους του σε ολόκληρο το δυτικό κόσμο, γινόταν όλο και πιο ισχυρός. Και μέχρι τον Μάιο του 26 ήταν η Ουκρανία, όχι η Ρωσία, που βρισκόταν σε άνοδο. Δεν προκαλούσε απλώς περισσότερες απώλειες από όσες μπορούσε να αντέξει η Ρωσία. Δεν καθυστερούσε απλώς τις επιθέσεις του εχθρού στην πρώτη γραμμή και δεν ανακαταλάμβανε απλώς τμήματα χαμένης γης κατά μήκος των μετώπων. Οργάνωνε επίσης μια ολοένα και πιο καταστροφική και επιτυχημένη εκστρατεία πληγμάτων σε βάθος, σε στόχους, σε όλα τα κατεχόμενα εδάφη και πέρα από αυτά. Με κάθε εβδομάδα που περνούσε, εμφανίζονταν όλο και περισσότερες αναφορές για την Ουκρανία να ανατινάζει και να πυρπολεί μια σειρά από εχθρικούς στόχους, συμπεριλαμβανομένων μερικών από τα μεγαλύτερα ρωσικά δηληστήρια πετρελαίου, αποθήκες πυρομαχικών, αεροπορικές βάσεις και αντιαεροπορικές άμυνες. Και με κάθε επίθεση που περνούσε, η παράνοια αυξανόταν μέσα στο Κρεμλίνο, φτάνοντας μάλιστα σε σημείο όπου ο Πούτιν άρχισε να κρύβεται σε υπόγεια καταφύγια, φοβισμένος για τη ζωή του, και παραλίγο να ακυρώσει τη διάσημη παρέλαση της ημέρας της νίκης στην κόκκινη πλατεία της Μόσχας. Τελικά, η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε, αν και σε πολύ πιο περιορισμένη κλίμακα, με τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι να υπογράφει χιουμοριστικά ένα ψεύτικο διάταγμα και να υπόσχεται ότι δεν θα χαλάσει την ξεχωριστή μέρα του Πούτιν με τα drones και τους πυράβλους του. Αλλά αυτό δεν σήμαινε ότι η Ουκρανία θα χαλάρωνε. Σε άλλα μέρη, οι δυνάμεις της συνέχισαν να καταστρέφουν υποδομές, φέρνοντας όλη την οργή του πολέμου στον ίδιο τον ρωσικό πληθυσμό, και υποσχόμενη να αυξήσει τη συχνότητα και την ένταση των επιθέσεών της. Μέχρι να συμφωνηθεί μια αποδεκτή ειρηνευτική συμφωνία μέχρι τις αρχές Ιουνίου, ο Πούτιν φαινόταν σκιά του παλιού του εαυτού και στηριζόταν στο Διεθνές Οικονομικό Φόρουμ, γνωστό μεταξύ των οικονομολόγων ως τον Νταβός της Ρωσίας. Για να αποκαταστήσει επιτέλους λίγη από την υπερηφάνεια και την αξιοπρέπειά του, το προσωπικό του κύρος διακυβευόταν, καθώς ετοιμαζόταν να υποδεχτεί ξένους αξιωματούχους, δισεκατομμυριούχους και εταιρικές αντιπροσωπείες από μέρη όπως η Σαουδική Αραβία. Αυτή ήταν η ευκαιρία του να επαναφέρει τα πράγματα στη σωστή πορεία, τουλάχιστον σε κάποιο βαθμό. Ήταν μια ευκαιρία να διαδώσει το αφήγημά του, όχι μόνο στους δρόμους της Μόσχας, αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Να αποδείξει ότι η πολεμική οικονομία της Ρωσίας δεν ήταν τόσο αδύναμη και εξαντλημένη όσο ισχυριζόταν η Δύση, ότι οι κυρώσεις τους δεν λειτουργούσαν και ότι ο πόλεμος πήγαινε ακριβώς όπως είχε σχεδιαστεί. Για την Ουκρανία όμως, αυτή ήταν επίσης μια ευκαιρία. Μια ευκαιρία να ενισχύσει το πλεονέκτημά της. Μια ευκαιρία να επιδείξει τη στρατιωτική της ισχύ σε ένα μεγαλύτερο και πολύ πιο ποικιλόμορφο κοινό από το συνηθισμένο. Αν μπορούσε να χτυπήσει την Αγία Πετρούπολη. Τη στιγμή που το μεγάλο οικονομικό πάρτι του Πούτιν επρόκειτο να ξεκινήσει, το Κίεβο θα μπορούσε να δείξει σε όλο τον κόσμο πόσο αδύναμη ήταν πραγματικά η Ρωσία, υπονομεύοντας κάθε λέξη της προετοιμασμένης ομιλίας του Πούτιν. Και δεν υπήρχε περίπτωση η Ουκρανία να αφήσει μια τέτοια ευκαιρία να πάει χαμένη. Ομάδες από την Υπηρεσία Ασφαλείας της Ουκρανίας, τις δυνάμεις μη επανδρωμένων συστημάτων,
τις δυνάμεις ειδικών επιχειρήσεων, τη Στρατιωτική Υπηρεσία Πληροφοριών της Ουκρανίας και την Υπηρεσία Συνοριοφυλακής της Ουκρανίας συνεργάστηκαν για να προετοιμάσουν μια επίθεση που θα προκαλούσε σοκ σε όλο τον κόσμο. Ένα άμεσο χτύπημα όχι σε ένα, όχι σε δύο, αλλά σε τρία από τα πιο κρίσιμα σημεία υποδομής της Ρωσίας, όλα μέσα σε μία μόνο μέρα. Στις 3 Ιουνίου, η ηρεμία και η γαλήνη των πρωινών ουρανών της Αγίας Πετρούπολης διαταράχτηκαν από το χαμηλό βουητό των Ουκρανικών drones. Για μια αποστολή σαν αυτή, μια αποστολή που έπρεπε να πετύχει, το Κίεβο δεν μπορούσε να χρησιμοποιήσει τίποτα λιγότερο από τα καλύτερα μέσα του. Αν και οι αμυντικές δυνάμεις της χώρας δεν έχουν επιβεβαιώσει επίσημα ποια συγκεκριμένα drones και τακτικές χρησιμοποίησαν, στοιχεία από παρόμοια χτυπήματα υποδηλώνουν ότι μπορεί να χρησιμοποίησαν drones όπως τα FP1s της Firepoint. Αναπτυγμένα από μια εταιρεία με έδρα το Κίεβο, αυτά τα drones διαθέτουν εντυπωσιακή επιχειρησιακή εμβέλεια έως και 1000 μιλίων, σε συνδυασμό με τη δυνατότητα να μεταφέρουν πολεμικές κεφαλές βάρους μεταξύ 60 και 120 κιλών. Είναι επίσης εξοπλισμένα με κεραίες Starlink, οι οποίες τους επιτρέπουν να πλήττουν τους στόχους τους με απόλυτη ακρίβεια. Ακόμη και όταν αυτοί οι στόχοι βρίσκονται σε τεράστιες αποστάσεις από τους χειριστές των drone. Drones, όπως το FP1, θα ήταν απαραίτητα για ένα τέτοιο χτύπημα, καθώς η Ουκρανία στόχευε μια πόλη περίπου 680 μίλια πέρα από τα δικά της σύνορα. Τα drones μικρής και μεσαίας εμβέλειας απλώς δεν θα επαρκούσαν. Μόνο τα καλύτερα UAVs μεγάλης εμβέλειας θα μπορούσαν να υλοποιήσουν ένα τέτοιο σχέδιο. Αλλά η απόσταση δεν ήταν το μόνο εμπόδιο που έπρεπε να ξεπεράσουν οι στρατιωτικοί σχεδιαστές του Κιέβου. Υπήρχε επίσης η απειλή ότι τα drones τους θα εντοπίζονταν καθοδόν προς τον προορισμό τους, καθώς διέσχιζαν εκατοντάδες μίλια ρωσικού εδάφους. Το μόνο που θα χρειαζόταν ήταν ένα μόνο ραντάρ να τα εντοπίσει και ένα μόνο αντιαεροπορικό σύστημα να ενεργοποιηθεί, καταρρίτοντας το σμήνος πριν καν πλησιάσει τον στόχο του. Αλλά η Ουκρανία έχει μάθει αρκετά κόλπα για να αντιμετωπίζει τις άμυνες του Κρεμλίνου. Πολλά από τα drones της είναι σχεδιασμένα να παράγουν το μικρότερο δυνατό ίχνος στα ραντάρ, πετώντας συχνά πολύ χαμηλά, ξιστά πάνω από τις κορυφές των δέντρων και ελίσσονται με αυτόν τον τρόπο. Και έπειτα, για να παρακάμψει εύκολα συστήματα όπως το S-400, η Ουκρανία βασίζεται όλο και περισσότερο σε δολώματα, μη επανδρομένα αεροσκάφη με jet κινητήρες που συχνά δεν μεταφέρουν καθόλου εκρηκτικά. Ή απλώς πολύ μικρές ποσότητες από αυτά που έχουν σχεδιαστεί για να κορέσουν ή να υπερφορτώσουν τις εχθρικές άμυνες, δίνοντάς τους τόσους πολλούς στόχους, ώστε να μην ξέρουν καν από πού να αρχίσουν, μέσα από ένα συνδυασμό αυτών των τακτικών. Μαζί με το γεγονός ότι η Ουκρανία είχε ήδη εξουδετερώσει πολλές αντιαεροπορικές άμυνες και σταθμούς ραντάρ στον δρόμο προς την Αγία Πετρούπολη. Δημιουργώντας ουσιαστικά έναν διάδρομο, μέσω του οποίου τα UAV της θα μπορούσαν να ταξιδέψουν με ασφάλεια, τα drones του Κιέβου έκαναν το μακρύ ταξίδι προς την πόλη που ήταν κάποτε γνωστή ως Λένινγκραντ. Εκεί οι τοπικοί κάτοικοι ξύπνησαν απότομα και έτρεξαν από τα κρεβάτια τους στα παράθυρά τους, αρπάζοντας τα τηλέφωνά τους και καταγράφοντας τη σκηνή. Καθώς τα ουκρανικά UAV εισήλφαν στον εναέριο χώρο της πόλης και κατευθύνθηκαν με ταχύτητα προς το στόχο τους, οι αυτόματες αντιαεροπορικές μπαταρίες ενεργοποιήθηκαν, καθώς τα ρωσικά πληρώματα έκαναν μια απεγνωσμένη προσπάθεια να αποτρέψουν το αναπόφευκτο. Αλλά ήταν ήδη αργά. Τα επιθετικά drones, ταξιδεύοντας με μέγιστη ταχύτητα και με το στόχο κλειδωμένο στο στόχαστρό τους, χτύπησαν με χειρουργική ακρίβεια τα κτίρια και τις εγκαταστάσεις του JSC Petersburg Oil Terminal, μιας από τις μεγαλύτερες πετρελαϊκές εγκαταστάσεις σε ολόκληρη την περιοχή της Βαλτικής. Εκτινόμενο σε περισσότερα από 90 στρέμματα και διαθέτοντας 21 δεξαμενές αποθήκευσης για ελαφρά και βαριά πετρελαϊκά προϊόντα, αυτό το τερματικό έχει ετήσια δυναμικότητα διακίνησης 12,5 εκατομμυρίων τόνων. Βρίσκεται στην καρδιά του μεγάλου λιμανιού της Αγίας Πετρούπολης, παραλαμβάνοντας και αποστέλλοντας πετρέλαιο και πετρελαϊκά προϊόντα με τρένο, ποτάμι, δρόμο και θάλασσα. Είναι ένας από τους πιο κρίσιμους κόμβους στην τεράστια πετρελαϊκή οικονομία του Κρεμλίνου και πρόκειται να τυλιχτεί στη σφλόγη. Ενώ ο τοπικός Ρώσος κυβερνήτης, Αλεξάντρ Ντροσντένκο, θα ισχυριζόταν αργότερα ότι η ρωσική αντιαεροπορική άμυνα κατάφερε να καταρρίψει 50 εχθρικά UAV. Τα βίντεο και οι εικόνες από την περιοχή έδειχναν μια εντελώς διαφορετική εικόνα. Το ένα drone μετά το άλλο χτυπούσε το στόχο του, με κάθε πρόσκρουση να προκαλεί τεράστιες βροντερές εκρήξεις που συγκλώνιζαν τα ίδια τα θεμέλια του λιμανιού και ακούγονταν από μίλια μακριά. Ξέσπασαν τεράστιες φωτιές με πυκνές αποπνικτικές στήλες μαύρου καπνού να υψώνονται στον ουρανό και να κρύβουν τον πρωινό ήλιο. Πανικόβλητοι κάτοικοι έσπεψαν στο διαδίκτυο για να διαδώσουν τα νέα, ενώ οι αξιωματούχοι ακύρωσαν βιαστικά τις πτήσεις στο κοντινό αεροδρόμιο Πούλκοβο. Και αν ο Πούτιν νόμιζε ότι είχε δει τα χειρότερα, έκανε μεγάλο λάθος. Αυτή η επίθεση μόλις ξεκινούσε. Την ίδια στιγμή που τα drones χτυπούσαν τον τερματικό σταθμό πετρελαίου της Αγίας Πετρούπολης, ένα ξεχωριστό σμήνος είχε ήδη αποκοπεί από τα υπόλοιπα και κατευθύνθηκε απευθείας προς έναν δεύτερο στόχο, μόλις 12 μίλια μακριά από τον πρώτο. Η ναυτική βάση του Κρονστάντι, που βρίσκεται στο νησί Κότλιν, στον κόλπο της Φιλανδίας, είναι ίσως ένα ακόμη πιο πολύτιμο κομμάτι της υποδομής του Κρεμλίνου.
Για χρόνια, το Κρονστάντι χρησιμεύε ως η έδρα της τρίτης ξεχωριστής υποβρυχιακής μεραρχίας του Κρεμλίνου και της 105ης ταξιαρχίας πλοίων. Ενώ αποτελεί επίσης ένα από τα κύρια κέντρα επισκευής, συντήρησης και εφοδιαστικής για το ρωσικό στόλο της Βαλτικής. Εδώ είναι που τα ρωσικά πολεμικά πλοία, φρεγάτες, περιπολικά σκάφη και υποβρύχια πηγαίνουν όταν χρειάζονται οποιαδήποτε επισκευή ή συντήρηση. Και ήταν μόνο χάρη σε καταστάσεις όπως το Κρονστάντι που η Ρωσία κατάφερε να προβάλλει ισχύ σε ολόκληρη τη Βόρεια Ευρώπη για τόσο μεγάλο διάστημα. Σε όλη αυτή την περίοδο, αυτή η ναυτική βάση θεωρούνταν ανέκαθεν ένα απόρθητο φρούριο, καλά προστατευμένο από ένα τεράστιο δίκτυο ναυτικού πυροβολικού, αντιαεροπορικών πυραυλικών συστημάτων και άλλων επιπέδων άμυνας. Και ανά πάσα στιγμή συνήθως υπάρχουν πάνω από 20 πολεμικά πλοία αγκυροβολημένα μέσα και γύρω από την περιοχή, καθώς και δεκάδες βοηθητικά υποστηρικτικά σκάφη. Όλοι είναι δυνητικοί στόχοι όσον αφορά την Ουκρανία, χρησιμοποιώντας τα πιο προηγμένα μέσα που έχουν στη διάθεσή τους, drones cruises, βελτιστοποιημένα για ναυτικές επιχειρήσεις, εξοπλισμένα με ζωντανή καθοδήγηση μέσω βίντεο. Οι κορυφαίοι στον κόσμο χειριστές UAV της Ουκρανίας πέρασαν με ταχύτητα τα εξωτερικά αμυντικά συστήματα, διείσδησαν στο εσωτερικό άδυτο του νησιού πριν εστιάσουν στα πολλά πολύτιμα μέσα της περιοχής. Όπως και στο τερματικό πετρελαίου, οι ντόπιοι ανέφεραν γρήγορα εκρήξεις, φωτιές και σύννεφα καπνού, καθώς τα drones έπληξαν τους στόχους. Ένας από τους στόχους τους ήταν το Boiki, ένα πολεμικό πλοίο πολλαπλών χρήσεων, Project 20380, που ανήκει στο στόλο της Βαλτικής. Εξοπλισμένο και πλήρως ικανό να εκτοξεύσει μερικούς από τους πιο καταστροφικούς πυράβλους της Ρωσίας. Αυτό το σκάφος φαίνεται να εντάχθηκε σε υπηρεσία το 2013 και σχεδιάστηκε για να εκτελεί μια σειρά αποστολών συμπεριλαμβανομένων επιχειρήσεων παράκτειας άμυνας, επιθέσεων κατά πλοίων και υποβρυχίων, καθώς και αντιαεροπορικής άμυνας. Διαθέτει εκτόπισμα 2.220 τόνων, μήκος 342 πόδια, πλήρωμα περίπου 100 ατόμων και μέγιστη ταχύτητα 27 κόμπων. Οπλισμένο με ένα πυροβόλο 100 χιλιοστών. Ένα ναυτικό πυροβόλο Α190 αντιπλοϊκούς πυράβλους Ουράλ, σύστημα αντιαεροπορικής άμυνας Redut, ανθυποβρυχιακό σύστημα Packet NK και ακόμη και ένα ελικόπτερο Κάπλα Α27. Στο δικό του προσωπικό υπόστεγο, αυτό δεν είναι απλώς ένα περιπολικό σκάφος, είναι ένα σοβαρό πολεμικό πλοίο. Αλλά ήταν εντελώς ανίκανο να αντιμετωπίσει το ουκρανικό σμήνος μέσα σε μια στιγμή πριν καν το προσωπικό στο έδαφος καταλάβει τι συνέβαινε. Τα ουκρανικά drones χτύπησαν τον Boiki από πολλές κατευθύνσεις. Δορυφορικές εικόνες και βίντεο που τραβήθηκαν από την κοντινή αποβάθρα έδειξαν φωτιές να ξεσπούν και σοβαρές ζημιές στην υπερκατασκευή του πλοίου. Αναφέρθηκαν επιπλέον φωτιές και εκρήξεις σε άλλα σημεία της περιοχής και είναι πιθανό ότι επιπλέον σκάφη να έχουν χτυπηθεί, υποστεί ζημιές ή ακόμα και να έχουν καταστραφεί. Όπως και να έχει, ο στόλος της Βαλτικής είχε υποστεί σοβαρό πλήγμα και οι επιθέσεις δεν είχαν τελειώσει ακόμα. Ενώ η ακτή της Βαλτικής καιγόταν, ένα ακόμη στοιχείο του ουκρανικού σμήνους επιθέσεων σε βάθος χτυπούσε το εσωτερικό της Ρωσίας. Περίπου 370 μίλια από τη γραμμή του μετώπου, στην περιοχή Ταμπόφ, βρίσκεται η πόλη Μιτσούρινσκ. Αυτή η πόλη μπορεί να μην φαίνεται σημαντική στο χάρτη, αλλά φιλοξενεί ένα κρίσιμο κομμάτι στρατιωτικής υποδομής, το αμυντικό εργοστάσιο Progress. Μια εκτεταμένη και καλά φυλασσόμενη βιομηχανική εγκατάσταση που είναι υπεύθυνη για την κατασκευή μερικών από τα πιο ζωτικά εξαρτήματα που διατηρούν την πολεμική μηχανή του Κρεμλίνου σε λειτουργία. Σύμφωνα με την ίδια την Ουκρανική Στρατιωτική Υπηρεσία Πληροφοριών, τη βάση δεδομένων της GUR για τον πόλεμο και τις κυρώσεις, αυτό είναι το μέρος όπου η Ρωσία παράγει τα βοηθήματα ναυσιπλοείας και τα γεωδετικά όργανα που επιτρέπουν στους πυράβλους της να πλήττουν τους στόχους τους με τόση επιτυχία. Το πιο σημαντικό, προμηθεύει αισθητήρες MP95, που είναι ζωτικής σημασίας για τους πυράβλους κλους KH-1 που εκτοξεύονται από αέρος, καθώς και GMS-01, κινητήρες γυροσκοπίου D που χρησιμοποιούνται στους κατευθυνόμενους πυράβλους KH-59M2 και KH-59M2A. Η ρωσική αντιαεροπορική άμυνα εξαρτάται επίσης από το εργοστάσιο Progress. Κατασκευάζει ηλεκτρικούς κινητήρες και γυροσκόπια που χρησιμοποιούνται στο αμυντικό σύστημα Pantsir S1. Οπότε πρόκειται για μια εξαιρετικά σημαντική τοποθεσία για το ρωσικό στρατό. Μόνο χάρη σε εργοστάσια σαν αυτό, η χώρα μπορεί να συνεχίζει να παράγει πυράβλους σε τόσο μεγάλες ποσότητες και να τους χρησιμοποιεί για να βομβαρδίζει πόλεις, κομμοπόλεις, στρατιωτικές εγκαταστάσεις και πολιτικές υποδομές. Σε όλη την έκταση του Κιέβου, από τις πρώτες γραμμές μέχρι το ίδιο το Κίεβο και ακόμη παραπέρα, αυτοί είναι οι κινητήρες που κινούν την προβολή ισχύως της Ρωσίας. Αλλά ένα από αυτά τα ζωτικά κομμάτια ουσιαστικά βγήκε εκτός παιχνιδιού το πρωί της 3ης Ιουνίου, ακριβώς όπως είχαν κάνει και αυτοί. Στην περιοχή της Αγίας Πετρούπολης, drones εισέβαλαν στην Ταμπόφ, αποφεύγοντας εύκολα την ρωσική αντιαεροπορική άμυνα πριν συγκρουστούν με το εργοστάσιο Progress. Οι ντόπιοι μοιράστηκαν ιστορίες για εκρήξεις τόσο μεγάλες που ξερίζωσαν τις στέγες από τα βιομηχανικά εργαστήρια και για ταχαίως εξαπλούμενες πυρκαγιές με τη δυνατότητα να καταστρέψουν μεγάλα τμήματα της εγκατάστασης.
Εικόνες από ανοιχτές πηγές και πλάνα αυτοπτών μαρτύρων αποκάλυψαν ακόμη περισσότερους πυκνούς καπνούς να βγαίνουν από το φλεγόμενο συγκρότημα. Και ενώ οι Ρώσοι αξιωματούχοι ακολούθησαν το συνηθισμένο τους μοτίβο, προσπαθώντας να υποβαθμίσουν το περιστατικό και να ισχυριστούν ότι προκλήθηκαν μόνο ελάχιστες ζημιές, οι εικόνες έλεγαν μια διαφορετική ιστορία. Μια ιστορία μεγάλης κλίμακας καταστροφής που θύμιζε τις επιπτώσεις στον τερματικό σταθμό πετρελαίου και στην ναυτική βάση, καθώς και στους δεκάδες άλλους στόχους που είχαν πλήξει τα ουκρανικά drones τις προηγούμενες εβδομάδες και μήνες. Όταν ανέτειλε ο ήλιος στις 3 Ιουνίου, αποκαλύφθηκαν σκηνές καταστροφής σε ολόκληρη την περιοχή της Ρωσίας. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν ήξερε ότι θα ήταν μια σημαντική μέρα. Απλώς δεν είχε μαντέψει τον λόγο. Περίμενε ότι το Διεθνές Οικονομικό Φόρουμ του θα ήταν πηγή υπερηφάνειας και γιορτής. Αντίθετα, η εκδήλωση προχώρησε, αλλά με μια ακουστή, απτή, υποβόσκουσα αίσθηση φόβου και αμφιβολίας ανάμεσα στους εκλεκτούς παρευρισκόμενους. Οι αξιωματούχοι του Κρεμλίνου δεν μπορούσαν να κρύψουν αυτό που είχε συμβεί. Ο καπνός εξακολουθούσε να γεμίζει τον ουρανό της πόλης. Οι εκρήξεις και οι φωτιές μπορούσαν να ακουστούν και να φανούν από μακριά. Η εικόνα της Ρωσίας ως δύναμης και σταθερότητας είχε καταρρεύσει μέσα σε μία νύχτα για όλους να το δουν και τίποτα δεν θα ήταν ποτέ ξανά το ίδιο. Ο Πούτιν μπορούσε μόνο να παρακολουθεί και να αναρωτιέται πώς θα μπορούσε ενδεχομένως να εκμεταλλευτεί την κατάσταση προς όφελός του. Ο ομόλογος του στο Κίεβο, Βολοντίμιρ Ζελένσκι εντωμεταξύ, απευθύνθηκε στο έθνος του και στον ευρύτερο κόσμο μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, επιβεβαιώνοντας τη σαρωτική επιτυχία των επιχειρήσεων μεγάλης εμβέλειας της χώρας και μοιράζοντας περαιτέρω πληροφορίες σχετικά με τα αποτελέσματά τους. Γιόρτασε τις κυρώσεις μεγάλης εμβέλειας που επιβλήθηκαν στον εχθρό και ευχαρίστησε τους γενναίους πολεμιστές της χώρας του για την ακρίβεια και την αποτελεσματικότητά τους στην προσπάθεια να φέρουν την ειρήνη πιο κοντά. Σε όλο τον κόσμο, τα πρωτοσέλιδα των ειδήσεων δεν κυριαρχούνταν από την οικονομική εκδήλωση του Πούτιν, αλλά από ακόμη ένα επιτυχημένο ουκρανικό πλήγμα σε εχθρικό έδαφος. Ένα από τα μεγαλύτερα και καλύτερα του είδους του. Στην πραγματικότητα, μια επίθεση στην οποία 3 ξεχωριστοί στόχοι, όλοι εκατοντάδες μίλια έξω από την Ουκρανία, επλήγησαν και υπέστησαν σοβαρές ζημιές. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Μαρκ Ρούτε, επιβεβαίωσε ότι η συμμαχία δεν βλέπει κανένα πρόβλημα στο να επιτίθεται η Ουκρανία σε βιώσιμους στρατιωτικούς στόχους στην Αγία Πετρούπολη ή οπουδήποτε αλλού στη Ρωσία. Και οι δυνάμεις της Ουκρανίας ορκίστηκαν να συνεχίσουν τη μάχη μέχρι να κερδιθεί ο πόλεμος. Οι ευρύτερες στρατηγικές επιπτώσεις της 3ης Ιουνίου ήταν επίσης ξεκάθαρες για όλους, καθώς επλήγησαν ταυτόχρονα η Αγία Πετρούπολη και το Ταμπόφ. Η Ουκρανία είχε αποδείξει οριστικά ότι διαθέτει όλη την απαραίτητη τεχνολογία, τα δίκτυα πληροφοριών και την τακτική αποφασιστικότητα για να προβάλλει ισχύ με ακρίβεια όπου θέλει. Όχι μόνο στις κατεχόμενες περιοχές, αλλά και βαθιά μέσα στη Ρωσία. Απέδειξε ότι η απόσταση δεν ήταν πλέον άμυνο για το Κρεμλίνο και ότι ακόμη και οι υποδομές που θεωρούνταν ασφαλείς ήταν στην πραγματικότητα κάθε άλλο παρά ασφαλείς. Η Ουκρανία έστειλε επίσης ένα μήνυμα στον Πούτιν ότι δεν υπήρχε πουθενά να κρυφτεί, πουθενά να υποχωρήσει, πουθενά να ελπίζει ότι θα βρει ειρήνη. Και αυτή δεν ήταν η πρώτη φορά που η Ουκρανία κατάφερε να πραγματοποιήσει μια τολμηρή επίθεση βαθιά μέσα στη ρωσική επικράτεια. Για να δείτε πώς η Ουκρανία κατέστρεψε αεροσκάφη που μπορούν να φέρουν πυρηνικά όπλα αξίας πολλών εκατομμυρίων δολαρίων με μη επανδρομένα drones αξίας χιλιάδων δολαρίων, κάντε κλικ στο βίντεο που εμφανίζεται στην οθόνη σας τώρα. Και θα τα πούμε στο επόμενο πεδίο μάχης.